Σε ένα παιχνίδι στον υπολογιστή ή σε μια κονσόλα, τα γραφικά βελτιώνονται μόνο εκεί που βρίσκεται ο παίχτης. Πώς θα σας φαινόταν αν σας έλεγα ότι αυτό συμβαίνει και στον κόσμο μας? Και ίσως είναι μια απόδειξη ότι ζούμε σε προσομοίωση. Στις αρχές του 1800, ο Άγγλος φυσικός Τόμας Γιάνγκ πραγματοποίησε ένα πείραμα γνωστό ως το πείραμα των δύο σχισμών. Με απλά λόγια, έριξε μία δέσμη φωτός μέσα σε δύο σχισμές και στον πίνακα πίσω από τις σχισμές παρατήρησε ότι το φως, αντί να σχηματίζει δύο λωρίδες, σχημάτιζε πολλαπλές λωρίδες σαν ένα barcode. Έτσι διέψευσε τον Εύτονα που υπέθεσε ότι το φως αποτελείται από ρεύματα σωματιδίων, ενώ το πείραμα τότε απέδειξε ότι το φως είναι ηλεκτρομαγνητικά κύματα. Χρόνια αργότερα όμως, όταν οι επιστήμονες χρησιμοποίησαν ένα μηχάνημα καταγραφής και μέτρησης του πειράματος, το αποτέλεσμα άλλαξε και ξαφνικά το φως παρουσίασε σωματιδιακή συμπεριφορά. Δηλαδή, όποτε το πείραμα καταμετράται ή καταγράφεται, αλλάζει αποτέλεσμα και αντί για πολλές λωρίδες φωτός στον πίνακα παρουσιάζονται μόνο δύο. Αυτό το παράδοξο μέχρι και σήμερα δεν εξηγείται και απλά καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι το φως έχει δύο φύσεις, και σωματιδιακή και κυματική. Όταν όμως το πείραμα πραγματοποιήθηκε και με ηλεκτρόνια, συνέβη ακριβώς το ίδιο. Η παρατήρηση άλλαξε το αποτέλεσμα του πειράματος. Έτσι πολλοί άνθρωποι άρχισαν να πιστεύουν ότι αυτό είναι απόδειξη ότι ζούμε σε προσομοίωση, όπου το περιβάλλον αλλάζει ανάλογα με το αν το κοιτάς, όπως δηλαδή και σε ένα παιχνίδι. Στα σημεία που βρίσκεται ο παίκτης, τα γραφικά γίνονται πιο λεπτομέρειοι. Η άποψη ότι ζούμε σε μια προσομοίωση ακούγεται όλο και περισσότερο από πολλούς επιστήμονες. Το αν βέβαια θα το ανακαλύψουμε ποτέ είναι άγνωστο. Do you think that we might just be a simulation of something else? I wish I had a good argument against that, and I do not. Επίσης, κάποιοι υποστηρίζουν ότι θα ήταν και καταστροφικό, μιας και η κοινωνία μας θα κατέρεε. Τελικά, το πείραμα των δύο σχισμών αποδεικνύει ένα σφάλμα στο Matrix. Τα συμπεράσματα δικά σας.